Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι η Βάλια Μπούη και πάμε να δούμε ειδήσεις μέσα από το neakriti.gr. Άκρως εντυπωσιακά είναι τα στοιχεία για το νέο Διεθνές Αεροδρόμιο Καστελίου. Μία επένδυση 1,5 δισεκατομμυρίου ευρώ με χρόνο αποπεράτωση στα 5 έτη, παρέχοντας 37.000 θέσεις έμεσης απασχόλησης και χώρου στάθμισης για 37 αεροσκάφη. Το νέο Διεθνές Αεροδρόμιο στο Καστέλι θα είναι το δεύτερο μεγαλύτερο στη χώρα, πίσω από το Ελευθέριος Βενιζέλος των Αθηνών και ένα αεροδρόμιο κόσμημα στο χώρο της Μεσογείου. Κάνει όνειρα χιλιάδων ευρώ ένας υπερτυχερός στο Ηράκλειο που κατάφερε να πιάσει πεντάρι στο τζόκερ και να γίνει πλουσιότερος κατά 22.000 ευρώ. Το jackpot της χθεσινής κλήρωσης θα μοιράσει στην κλήρωση της Πέμπτης τουλάχιστον 4 εκατομμύρια ευρώ. Εκατοντάδες αθλητές από Ελλάδα αλλά και εξωτερικό έφτασαν στα χιονισμένα βουνά της Κρήτης στα πλαίσια της φετινής διοργάνωσης Πιέρα Κρέτα. Οι ίδιοι μαγνήτησαν με τις επιδόσεις τους στα χιονισμένα βουνά, ενώ κρητική μουσική και άνθρωποι με παραδοσιακές στολές βρίσκονταν εκεί, εψυχώνοντας τους αθλητές και δίνοντας άλλη νότα στο παγωμένο κλίμα. Για ειδήσεις από την Κρήτη, την Ελλάδα και τον κόσμο, μπείτε στο neakriti.gr από το κινητό, το τάπλετ και τον υπολογιστή σας. neakriti.gr. Η ενημέρωση στα χέρια σου.